180 μπαρ και όπου 180 τα σκαλιά. Τα λέμε ρε. Try first try. Πάει από 180. Όχι. Όχι. Χώσου. Έλα, δεν το είδαμε. Δεν θα πάω από την άλλη μεριά να μην φαίνεται. Όχι, απλά ξεφύγει. Πάμε, έλα, είναι line. Ανεβαίνεις καλή. Ανεβαίνεις καλία και κάνεις. Και δεν κάνει. Όχι, και 360. 180 μπαρ και 3, έλα πάμε. Σβούρα τώρα για μαλάκι και να χτυπήσεις, δεν πειράζει. Έλα, ναι, καλά. Ω, ποιος ήρθε. Παιχνάρι. Έλα, θα παιχτεί edit, πάμε. Edit. Ναι, έλα, δώστε. Μα άμα το κάνεις τώρα σημαίνει ότι... Ότι το κάνεις τώρα. Έλα, πάμε. Αλλά είναι αυτό. Θα κάνετε μία... Πάμε τώρα. Πάρ' το, θα γαμίσει. Μαλάκα. Θα το σβουρίξεις τώρα ό,τι και να γίνει. Ακόμα και να μην πρέπει. Τώρα, πες το εδώ. Θα τους βουρίξω τώρα. Τώρα. Το είπες στην κάμερα, το σβουρίξεις. Έχω σουβλάκι. Έλα, πάμε. Μπράβο. Έλα. Μη κλέβεις, μαλάκα. Ευχαριστούμε που είδατε αυτό το βιντεάκι. Κάντε subscribe Το κούτελό σου. και follow στο Insta. Στην κάμερα. Όχι ρε, δεν έκλεισε. Όλοι. Ευχαριστούμε που είδατε αυτό το βιντεάκι. Κάντε follow. Όχι, δεν Ευχαριστούμε που είδατε αυτό το βιντεάκι. Κάντε subscribe εδώ. Δύσκολο ρε μαλάκα, το γάμισες. Τι ρε μα, δεν μπορείς να βάλεις τη μούρτη. Ωραία, να το βάλω στο κούτελο. Ναι, εσύ κάνε έτσι. Και κάτσε, σπάσει 3 δευτερόλεπτα και μετά φύγε. Εντάξει. Ευχαριστούμε που είδατε αυτό το βιντεάκι. Κάντε subscribe και follow στο Insta. Γάμισε τη λήψη λίγο. HBT crew, niggas. Όχι, μαλάκα. HBT motherfuckers!